Γεια σας. Γεια σου, φίλε. Από τη μεριά του Γαμπρού? Ναι, από του Γαμπρού. Και από πού είσαι, αν επιτρέπετε φυσικά, Άσε μη μου πεις. Κενία? Όχι. Αιθιοπία? Όχι. Νότια Αφρική? Όχι. Βόρεια Αφρική? Όχι. Αιθιοπία? Αθηναίος είμαι. Αθηναίος? Ναι, από τους αμπελόκηπους. Ναι, εντάξει, Αθηναίος. Αλλά η καταγωγή σου από πού είναι? Από πού κρατάει σκούφια σου? Πώς το λέτε εσείς? Από το Κονγκό, την Αφρική. Α, είδες πως το είπα. Ναι. Από την Αφρική. Θα πρέπει να έχει ζέστη στην Αφρική, Θα πρέπει να σου αρέσει εσένα η ζέστη. Τι να σας πω, δεν έχω πάει και ποτέ. Εμένα η αγαπημένη μου εποχή είναι ο χειμώνας. Μου αρέσει το κρύο εμένα. Πώς και έτσι, Τι λες ρε παιδί μου? Τώρα που σε βλέπω, ξέρεις ποιο μου θυμίζεις? Το Usain Bolt. Καλά, Βολίδα ο τύπος, Βζινγκ! Και εσύ γρήγορα θα πρέπει να τρέχεις, Μπα, βασικά είμαι αρκετά αγύμναστος. Δεν θυμάμαι καν την τελευταία φορά που έτρεξα. Μπασκετάκι όμως βλέπεις. Γιάννη Αντετοκούμπο, Greek Freak. Καλά, απίστευτος, έτσι. Είδες το μάτσο Σάββατο? Βασικά, ούτε μπάσκετ πολύ βλέπω, είναι η αλήθεια. Είσαι παράξενο φρούτο εσύ, Και τότε με τι ασχολείσαι? Αν επιτρέπετε φυσικά, Ναι. Τον τελευταίο καιρό ασχολούμαι με το μεταπτυχιακό μου πάνω στην πολιτική φιλοσοφία. Πώς και έτσι? Είχατε και στην Αφρική φιλοσοφία, σαν να λέμε? Φιλοσοφία είχαμε εμείς. Ελληνική είναι η φιλοσοφία. Τώρα κάποιοι άλλοι απλώς αντιγράφουν ότι είπαμε εμείς στην αρχαιότητα. Αριστοτέλης, Πλάτωνας, Σοκράτης. Αυτοί ήτανε φιλόσοφοι. Τα είπαν όλα. Καλή, με συγχωρείτε. Μήπως κάθεστε στη θέση μου? Δεν ξέρω. Έχει ο καθένας τη θέση του. Τέλος πάντων, εγώ σηκωνόμουν έτσι κι αλλιώς. Γεια, τι κάνεις, Χριστίνα? Χαίρομαι πολύ. Ραζί. Ραζί, τι περίεργο όνομα. Λοιπόν, Ραζί, τι ζώδιο είσαι? Μη μου πεις, είσαι Γόκερος? Όχι. Ταύρος? Όχι. Ζυγός? Όχι. Κονταράκι? Όχι. Υδροχόος? Ναι. Φαινότανε, υδροχόος είσαι. Υδροχόος, τέλεια. Λοιπόν, θα είσαι για σήμερα η παρέα μου. Και ξέρεις κάτι, εγώ με τους υδροχόους τα πηγαίνω πάρα πολύ καλά. Ρε παιδί μου, η υδροχόη είναι έτσι εξωστρεφής. Μ' αρέσει αυτό το πράγμα. Γενικά δεν είμαι. Όχι ότι δεν βγαίνω έξω, αλλά προτιμώ να μένω σπίτι, να διαβάζω κάτι, να βλέπω καμιά ταινία, τέτοια πράγματα. Μας δουλεύεις. Αφού είσαι υδροχόος. Τι να σου πω κι εγώ. Ναι, μήπως έχεις οροσκόπο καρκίνο? Πες μου την μέρα που γεννήθηκες. Δεν το ξέρω αυτό. Πώς γίνεται να μην το ξέρεις αυτό? Αυτό είναι βασική πληροφορία. Δηλαδή, όλοι τη γνωρίζουμε αυτή την πληροφορία γιατί δείχνει ποιος πραγματικά είμαστε. Τουλάχιστον, Ραζί, ξέρεις τι χρονολογία γεννήθηκες? Να σου πω στο κινέζικο ζώδιο. Το 1990. Είσαι σκύλος! Στο κινέζικο. Και για να θυμηθώ, σκύλος, είσαι δηλαδή καλλιτεχνική φύση, πολύ αισιόδοξος και βαριέσαι εύκολα στις ερωτικές σχέσεις. Κρατάς μυστικό. Βαριέμαι εύκολα την τέχνη, είμαι απεσιόδοξος και με την κοπέλα μου είμαστε μαζί από την πρώτη ηλικίου. Εντάξει. Πάω λίγο στο μπαρ. Να σου φέρω κάτι? Όχι. Με συγχωρείς. Ακόμα δεν έχω καταλάβει πού κάθομαι. Πού πήγε ο Μπολτ? Ελληνίδα? Πατρίδα? Σε μένα μιλάτε? Ναι, καλέ. Από πού? Από Ζάκυνθο. Από Ζάκυνθο. Νησιώτισσα? Κατάλαβα. Συγγνώμη, τι καταλάβατε? Κατάλαβα που σου λέω. Μα καλά, πού ζούμε στο Μεσαίωνα? Τι σημασία έχει από πού είναι κάποιος? Κανείς δεν μπορεί να κρίνει κάποιον έτσι, απλά, από το που γεννήθηκε. Και όποιος το κάνει αυτό είναι επιπόλαιος. Είναι επιπόλαιος, αφελής και ξεροκέφαλος. Επιπόλαιος, αφελής και ξεροκέφαλος. Μη μου πείτε, είστε δίδυμος? 3, 2, 1, πάμε. Είμαι η Δήμητρα. Είμαι ο Τζερόμ.
Είμαι ο Δημήτρης. Και αυτό είναι το σανσέρ. Ποιο είναι το σανσέρ? Αυτό που είμαστε είναι κονσεπτικό. Λέγεται το κανάλι ασανσέρ, αυτό είναι ασανσέρ. Είναι κόνσεπτ. Γιατί φοράς κόπελο?